σας. Και αυτή τη φορά ακόμα πρέπει να κάνουμε ακόμα πιο γρήγορα, γιατί θα φτιάξουμε τον τελευταίο όροφο μας στο σπίτι. Πρέπει να το προλάβουμε να το φτιάξουμε. Πάλι άλλαξαν αυτά τα κίτρινα γράμματα. Είχα ένα άγχος αν θα αλλάξουν τώρα. Και από το επόμενο επεισόδιο θέλω να σας διαβεβαίωσω ότι θα ασχολούμαι αποκλειστικά με mine. Μέχρι να βρω iron, θα έχω σκοπούς. Και έφτιαξα και το δεύτερο όροφο, δεν σας το είπα αυτό. Ωραία, τώρα θα σκαρφαλώσουμε λιγάκι για να φτιάξουμε, για να πάρουμε λιγάκι δέντρα. Να κόψουμε κανένα έτσι δέντράκι εκεί και βλέπουμε. Κάνουμε λιγάκι ύπνους έτσι να πάρουμε δυνάμεις. Έχω κολλήσει με το τρόλ. Ωραία. Ας πάρουμε λίγο τέτοιο. Γιατί πιστεύω ότι άμα έχει και διαφορετικά χρώματα θα είναι και πιο cool. Πίζα. Ωραία. Αυτό κάνει μια ώρα. Και γιατί κάνει μια ώρα? Γιατί το λέω εγώ να κάνει μια ώρα. Αχαχα. Και ό,τι λέω αυτό θα γίνεται. Να κόψω και αυτό το δέντρο. Δεν μου κάνει ούτε και αυτό φάτσα. Όχι επειδή δεν έχει όχι επειδή έχει βάνεις που δεν έχει. Ωραία, έχουμε συνολικά 19. Νόμιζα το πέρασε για 9. Είναι και η ώρα 8. Και να κάνω. Ας σπάσουμε και αυτό. Πόσα θέλω? 12 και 15. Έχω 20. Θέλω 40. Θα μας πάρει ο χρόνος όλο. Μας μείνουν 50 λεπτά για να φτιάξουμε αυτό το βίντεο. Και ναι, επιστρέφουμε μετά από μια ανεξήγητη διακοπή που μόλις το πρόσεξα ότι έγινε αυτή η διακοπή. Γιατί δεν το ήξερα. Και τώρα θα σπάσει, τώρα θα σπάσει. Και 1.000.000 € που δεν υπάρχουν στο Minecraft. Επεισόδιο 7. Κολλήσει και με αυτό. Με όλα έχω κολλήσει τέλος πάντων. Μ' αρέσει γενικά το τραγούδι. Είναι από τα ωραιότερα πράγματα που πιστεύω ότι υπάρχουν. Ακούς μουσικούλα, έτσι ροκ και τέτοια, αγγλικές. Και έτσι και χαλαρώνεις ρε παιδί μου, δεν σε φορτώνει αυτό το ροκ έτσι και έτσι. Κάτι χαλαρώνεις, σ' αρέσει, ευχαριστιέσαι και έτσι. Just. Και μετά κάνεις όλα σου σωστά. Όλα σου σωστά. Λοιπόν, 37 και 12, 49. Έχω και λίγα. Κόβω αυτό και τέλος. Εδώ πέρα έχει και κέικ. Μ' αρέσει αυτό. Δεν μ' αρέσει αυτό. Και ό,τι λέω είπα αυτό θα γίνεται. Και να μην, όσοι μπαίνετε, αν δεν σας αρέσει dislike, εμένα δεν μου πειράζει. Εγώ θέλω να ξέρω την αρχή αν κάνω καλά βίντεο. Αν δεν κάνω, το σταματάω. Και
μπορώ να δημιουργήσω νέα καλύτερα από αυτό. Και να κάνω τις εξάσκηση, γιατί και εγώ δεν είμαι και ο καλύτερος έτσι στο Minecraft για να βγάζω και ωραία βίντεο. Εντάξει. Είμαι έτσι και έτσι. Έως χάλια. Λέγανε. Εντάξει, πιστεύω ότι είμαι καλός. Υπάρχουν και καλύτεροι. Λοιπόν, θα ήθελα να βάλω ένα τέτοιο, έναν παίχτη που σας είχα πει στο τέτοιο, αλλά δεν θέλει αυτός. Δεν θέλει να κάνει στο YouTube. Και ωραία. Η δουλειά μας, εντάξει, θα γίνει πιστεύω σωστά, αλλά το κάνω έτσι για να προλάβουμε λίγο, να μην πέφτουμε από εδώ και από εκεί και ξανανεβαίνουμε έτσι. Είναι και just, είναι και... Αλλά το θέμα είναι ότι το Minecraft δεν είναι να μπαίνεις και για παράδειγμα να παίζεις multiplayer να κάτσεις να το βαράσεις στον άλλο, γιατί έβλεπα ένα βίντεο που ήταν με δύο πολύ καλά παιδιά, από ό,τι κατάλαβα, με μια Σοφία, Dynamite 96 και με έναν Δημήτρης Goldie, Δημήτρης. Και καθόντουσαν και έπαιζαν και κατά λάθος ο Δημήτρης βάρισε τη Σοφία στο Minecraft και τη σκότωσε. Αλλά μετά εντάξει, μια χαρά, αλλά δεν είναι και τόσο καλό, αλλά εντάξει. Και έπαιζαν που λέτε πολύ ωραία αυτή η ιδέα. Μακάρι να έκανα όπως έκαναν αυτά τα βίντεο. Αν το βλέπουν τώρα αυτοί οι δύο και τους αρέσει, θα πατήσουν like. Γιατί έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, ναι, και ακόμα κολλάω και δεν ξέρω γιατί. Και με πειράζει αυτό. Με πειράζει λίγο πολύ. Με πειράζει. Αρκετά πολύ, όχι λίγο πολύ. Αρκετά. Πολύ. Ωραία, έχω 3 λεπτά και μου έμεινε ακόμα ένα στρώμα και το ταβάνι. Να το κλείσω έτσι. Και μπλα. Τι.